Το πιο κρεμώδη σουφλέ σπανάκι σου δείχνω σήμερα που θα εντυπωσιάσει στα γιορτινά σου τραπέζια και μείνε μέχρι το τέλος αν θέλεις να το φτιάξεις και εσύ. Αρχικά, σε μια κατσαρόλα θα βάλεις το βούτυρο να κάψει, θα προσθέσεις το αλεύρι και θα τσιγαρίσεις για 3 λεπτά. Στη συνέχεια θα ρίχνεις σιγά σιγά το γάλα ανακατεύοντας μέχρι να δέσει. Θα προσθέσεις τα τυριά και πιπέρι, θα ανακατέψεις και θα δοκιμάσεις αν χρειάζεται επιπλέον αλάτι. Στη συνέχεια θα βάλεις το λάδι σε μια κατσαρόλα να κάψει καλά, θα ψιλοκόψεις τα φρέσκα κρεμμυδάκια και θα τα τσιγαρίσεις για 5 λεπτά. Θα προσθέσεις το σπανάκι, θα ψιλοκόψεις τον μαϊντανό και τον άνηθο και θα τα προσθέσεις και αυτά. Θα βάλεις σαλάτι και πιπέρι και θα τσιγαρίσεις για 10 λεπτά. Θα βάλεις το σπανάκι στην μπεσαμέλ και θα ανακατέψεις. Θα βάλεις ένα πυρέξ και θα ψήσεις στους 200 βαθμούς στο γκριλ για 30 λεπτά περίπου μέχρι να πάρει χρώμα. Είναι έτοιμο, καλή όρεξη και μην ξεχάσεις να κάνεις like και follow για περισσότερα.